Θαλάσσια πλάσματα. Η θάλασσα είναι η κατοικία αμέτρητων πλασμάτων. Μέσα στους αιώνες, πολλές και διαφορετικές μορφές ζωής αναπτύχθηκαν ή εξελίχθηκαν μέσα σε αυτούς. Μερικά από τα είδη αυτά ζουν στις ακτές, ενώ άλλα στους ανοιχτούς ωκεανούς. Μερικά μπορεί να έρχονται στην επιφάνεια για να αναπνεύσουν και άλλα να παίρνουν το οξυγόνο από το νερό. Το καμουφλάζ είναι η τέχνη να βλέπεις χωρίς να σε βλέπουν. Τα θαλάσσια πλάσματα κρύβονται για να μην φαγωθούν, αλλά και για να παραμονεύουν για τη λία τους χωρίς να γίνουν αντιληπτά. Πολλά θαλάσσια πλάσματα παίρνουν το χρώμα και τα χαρακτηριστικά του περιβάλλοντος. Μερικά από αυτά, με κάποια εμφάνιση, κατορθώνουν να επιβιώσουν, επειδή ήταν δύσκολο να τα δουν οι εχθροί τους. Ενώ όσαν δεν προσαρμόστηκαν στο περιβάλλον τους, εξαφανίστηκαν. Εκείνα που επιβίωσαν διασταυρώνονται με άλλα που επιβίωσαν, ώσπου επιβάλλεται πλήρως το καμουφλάζ. Κεντρίσματα, δαγκώματα, δηλητηριώδη άγκιστρα, κύτταρα ηλεκτρικού σοκ είναι μερικά από τα όπλα που χρησιμοποιούνται από τα θαλάσσια πλάσματα. Πολλές φορές τα όπλα είναι θανατηφόρα. Τα περισσότερα από τα μέσα αυτά χρησιμοποιούνται σε αυτοάμυνα και πολλά σκοτώνουν ή παραλύουν τη λία τους. Μερικά ψάρια έχουν σώματα που είναι δηλητηριώδη για τα άλλα. Δεν κεντρίζουν και δεν πληγώνουν, αλλά ποτέ δεν τρώγονται.